Διαχωρισμός. Στην αρχή, στους πρόποδες του βουνού, τα μονοπάτια μοιάζουν διαφορετικά. Η προσευχή θεωρείται, τουλάχιστον στη Δυτική Εκκλησία, ένα αίτημα από κάποιον που είναι χωρισμένος προς τον Θεό, που είναι εκεί πέρα ως ξεχωριστή οντότητα. Οπότε λέμε «Κύριε Ελέησον» ή κάτι τέτοιο. Εγώ είμαι ο αμαρτωλός και εκεί πέρα είναι ο Θεός. Έχουμε δηλαδή αφετηρία τον χωρισμό και συνήθως προσευχόμαστε για κάποια άλλη ξεχωριστή οντότητα. Κάνε τη μαμά καλύτερα ή κάτι τέτοιο. Οπότε παίζουμε με τον διαχωρισμό. Είμαστε ακόμη σε έναν διαχωρισμένο κόσμο. Όσο εκφραζόμαστε με όρους διαχωρισμού, μένουμε σε αυτό το στάδιο. Η θετική σκέψη μπορεί να έχει επίδραση ή και όχι. Επηρεάζει άραγε τον Θεό? Πώς να το απαντήσω αυτό? Πού να ξέρω? Αλλά σταδιακά, ίσως λες λιγότερα λόγια και ακούς λίγο παραπάνω. Ή απλά κάθεσαι εκεί, νιώθοντας την παρουσία του Θεού ή ίσως και όχι. Τώρα, ο διαλογισμός ξεκινά από ένα ελαφρώς διαφορετικό σημείο, γιατί αντί να χρησιμοποιείς λέξεις για να εκφράσεις σκέψεις, επιθυμίες ή ακόμη και πίστη, δεν χρησιμοποιείς λέξεις. Εκτός από μία λέξη μάντρα, που είναι μια συμβολική λέξη. Αφήνεσαι. Αφήνεις τον διαχωρισμό. Ο στόχος του διαλογισμού είναι η ενότητα. Οπότε και οι δύο μέθοδοι, προσευχή και διαλογισμός, αν επιμείνεις, αλλά όταν μιλώ για επιμονή θέλει πολύ χρόνο, εξάσκηση και πίστη, θα σε φέρουν στην ενότητα. Θα σε φέρουν κοντύτερα στον Θεό. Οπότε στην πραγματικότητα συγχωνεύονται, γίνονται το ίδιο πράγμα. Αλλά στην αρχή υπάρχει μεγάλη σύγχυση, γιατί οι άνθρωποι νομίζουν πως είναι διαφορετικά. Είναι απλά δύο προσεγγίσεις προς το ίδιο πράγμα. Θεωρούσα τον εαυτό μου δυστυχή, έναν αποδιοπομπαίο εξόριστο που βρέθηκε σε λάθος μέρος. Κάτι που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Τελευταία όμως ξέρω τι είμαι και που ανήκω. Και ακόμη κι αν οι εξωτερικές περιστάσεις είναι μερικές φορές δύσκολες, νιώθω συχνά ο πιο ευτυχισμένος, ο πιο ευλογημένος άνθρωπος του κόσμου. Ξέρω τι πρέπει να κάνω πλέον. Την απάντηση στην βασανιστική ερώτηση «Τι να κάνω?» Βρήκα την εργασία. Αυτή είναι εργασία, αληθινή εργασία. Πεθαίνει κάποιος, ξέρεις ότι δεν πεθαίνει. Κάποιος είναι άρρωστος. Νιώθεις την ολότητα. Κάποιος είναι φτωχός αλλά δεν είναι. Υπάρχει αυθονία γύρω μας. Όλα γίνονται σώα. Βέβαια, οι άνθρωποι μπορεί να μην σε πιστεύουν. Αυτή είναι η ανθρώπινη κατάσταση. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι που έλεγαν πάντα οι φωτισμένοι άνθρωποι. Όλα σου δίνονται. Είναι δώρο. Η Βασιλεία του Θεού είναι πλήρης. Δεν υπάρχει καμιά ανάγκη, τίποτα δεν πεθαίνει, τίποτα δεν είναι δυστυχισμένο. Όλα είναι φως. Πνεύμα. Το υπέροχο, τώρα στα 79 μου, είναι πως συνειδητοποιώ ότι όσα απέτυχα να κάνω ως άνθρωπος, γίνονται από τον Θεό, από το Πνεύμα. Γράφω βιβλία και φυσικά
δεν τα διαβάζουν οι περισσότεροι, αλλά το πνεύμα διαπερνά παντού, περισσότερο και από το φως του ήλιου. Το αληθινό πνεύμα εισέρχεται σε κάθε καρδιά. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να απομακρύνω το εμπόδιο του εγώ, την τυφλότητά μου. Πρέπει να βγεις από αυτήν την στιγματισμένη οντότητα που είναι ο Τζον Μπάτλερ. Αυτό το σκότος με το οποίο μολύνω τον κόσμο και δημιουργώ τα έργα του σκότους. Όταν το αφήσεις αυτό, και αυτό είναι η πλήρης μετάνοια, και αποδεχθείς πλήρως το δικό σου θέλημα, όχι το δικό μου, και εγκαταλείψεις το εγώ, αυτό είναι ο δαίμονας μέσα σου, τότε όλα όσα προσπαθούμε ανεπαρκώς να κάνουμε ως άνθρωποι γίνονται αυτόματα από τον Θεό. Η τελειότητα έχει επιτευχθεί. Βιβλίο. Το βιβλίο μου είναι για την επιμονή στην αναζήτηση. Δεν ξέρω για ποιο πράγμα να ζητώ στην πραγματικότητα. Αν χρησιμοποιήσω λέξεις όπως το άπειρο ή τον Θεό, όταν ήμουν νέος, αλλά και τώρα δεν ξέρω τι είναι. Ποιος είναι ο Θεός? Κανείς δεν ξέρει τι είναι ο Θεός, αλλά υπάρχει. Πώς να το θέσω? Ίσως αναζητά κανείς το απεριόριστο, την ελευθερία, την αγάπη. Οποιαδήποτε εγκόσμια εμπειρία είναι περατή. Έχει ένα τέλος. Βγαίνεις έξω και ανακαλύπτεις την ελευθερία. Σκαρφαλώνεις ένα βουνό, αλλά μετά πρέπει να γυρίσεις σπίτι. Ο έρωτας είναι υπέροχος όταν ανθίζει, αλλά αργά ή γρήγορα λέει όχι. Έχει ένα τέλος. Όλα τα πράγματα που αναζητάς, η ευτυχία, όλα έρχονται και παρέρχονται. Έτσι δεν είναι? Ίσως ήμουν άπλιστος. Ήθελα αυτό που δεν έχει τέλος.